Συμμετέχουν μόνο ο Καραγκιόζης και ο Χατζιαβάτης. Ο Χατζιαβάτης φτάνει έξω από την παράκα του Καραγκιόζη και με δύναμη να χτυπά την πόρτα. Ποιος κρούει τη θύρα μου? Άμα είναι για τίποτα δώσεις, δεν είμαι μέσα. Άμα είναι τίποτα να μου δώσεις, περίμενε λίγο. Κοιμάσαι, βρε ακαμάτι! Ξύπνα! Εδώ ο κόσμος καίγεται και εσύ κοιμάσαι! Έλα που θέλω να σου πω! Άκου να σου πει ο παπάς, τι βαράς ρε πρωί-πρωί τις ξέρες τις πόρτες, αφού ξέρεις, ζητά λίγο πιο αργά κατά τις 12. Το είπε και σουρτάρος. Εμείς που δεν δουλεύουμε να κοιμόμαστε κομματάκι παραπάνω. Και γιατί το είπα αυτό? Γιατί άμα ξυπνάμε πεινάμε, ενώ άμα κοιμόμαστε μπορεί να φάμε και κανένα καρβέλι στα όνειρά μας. Τι πρέτε πέρα, εδώ ο κόσμος χάνεται και εσύ κοιμάσαι! Και τι με νοιάζει με έναν κόσμο, δικός μου είναι, δεν πάει να χαθεί. Μήπως έφερες κανένα καρβέλι ψωμί και το κρατάς και κουράζεται, τι είναι αυτό εκεί? Χαρτιά είναι, βρε! Άκου να σου πω γιατί θέλω τη βοήθειά σου. Η ιστορία μας περιμένει. Είναι ωραία, θα μου τη γνωρίσεις. Τι λες πάλι, καλά, δεν έμαθες τίποτα. Το γένος μας ετοιμάζεται και σε σηκώμο. Θα διώξουμε τους Παλαιοτούρκους από τα μέρη μας. Φτάνε 400 χρόνια σκλαβούς. Είναι τόσο πολλά, τι περιμένεις, αφού δεν είναι σκλάβος. Απόψε το βράδυ στο σπίτι του κύριου Παναγιώτη του Σέγγελη και μαζευτούν κάποιοι εκεί. Σαν εμένα. Ναι, τρόπο άρρωστος, καταγγέλεις και εκεί. Άκου λοιπόν κάτι. Ο κύριος Παναγιώτης του Σέγγελη μου ζήτησε να του ζω κάτι που θα το βοηθάει στα πελαθώ. Θα φάμε κιόλας, Κάτι θα υπάρχει να φαγητό. Αυτό θα είναι άφωνο σαν ελευθερωθούν. Λοιπόν, Παναγιώτη, το βράδυ στο σπίτι του κύριου Παναγιώτη του Σέγγελη. Και προσοχή, μη σε πάρει είδηση του. Μήτε στην γυναίκα σου να το πει. Μη φοβάσαι με τη γυναίκα μου, δεν μιλάω. Γιατί? Γιατί λέει πως δεν είναι άξιος στον λόγο αφού δεν μπορεί να φέρει φαγητό στο σπίτι. Δεν να σου πω φίλε που τι να χωρέσω να βάλω τα καλά μου. Κυρίες, αλλά εκτός από αυτά. Όχι, τότε τι ρωτάς? γιατί εσύ βαριέσαι να απαντάς. Παράξεις να πληρώσεις, δηλαδή και λάθος που να τα βρεις εδώ. Λοιπόν, Καραγκιόζη, το βράδυ. Φεύγω τώρα γιατί θα είμαι κι εγώ εκεί και πρέπει να ετοιμαστώ. Εντάξει, σταμάτα. Στο σαλόνι του σπιτιού του Παναγιώτη Σέγγελη βρίσκονται αρχικά ο ιδιοκτήτης του σπιτιού, ο Καραγκιόζης και ο Χατζιαβάτης. Στη συνέχεια θα εισέλθουν στο σπίτι ο Δημήτρης Ψηλάκης, ο Αθανάσιος Τσακάλος, ο Νικόλαος Κουβάς και ο Μανώλης Ξάνου. Λοιπόν, Χατζιαβάτη, είναι έμπιστος ο φίλος σου. Μη μας καταδώσεις τους Τούρκους. 2 βήματα είμαστε ακόμη με το σωράι του Σουλτάν. Έμπιστος είναι, κύριε Σάκη. Έμπιστος και λίγο. Καλά, θα φάει αργότερα. Παιδιά μου, οι άνθρωποι που θα έρθουν σήμερα στο σπίτι μου θα μας μιλήσουν για την Επανάσταση. Α, την ξέρω. Ποια? Αυτή τη στάση του λεωφορείου που λέτε. Όχι, ρε παιδί μου, ενώ το ξεσύγωνο του γένους μας από την Τουρκιά, που για 4 αιώνες μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης μας βασανίζει. Α, τώρα κατάλαβα, αυτή δεν την ξέρω. Οι άνθρωποι που θα έρθουν είναι από μια πόλη της Ρωσίας, όπου εκεί ζουν πολλοί Έλληνες στην Οδυσσό. Α, εκεί που θα ήθελα να πάω να πείτε ταξίδι. Καραγκιόζη, πήγες, άντε ψυχο να μου μιλήσεις. Καραγκιόζη, μόνο αν είναι φρετοφορεμένοι. Αν είναι Τούρκοι, ας τους χτυπάμε. Ακόμα Είμαι ο Δημήτρης Ψηλάκης. Είμαι ο Μανώλης Ξάνου. Είμαι ο Καραγκιόζης ο Μελαχρινός. Είμαι ο Νικόλαος Κουβάς. Είμαι ο Καραγκιόζης Σπόλης. Είμαι ο Τσακάλος. Όχι, 200 και τα άγρια ζώα. Ναι, με το πληκτογραφικό μας αλφάβητο. Λοιπόν, κύριε, τι αποφάσεις? Λοιπόν, κύριε, το γένος μας περιμένει. Τι αποφάσεις λάβατε? Ο πρίγκιπας μας ο Αλέξανδρος Ψηλάκης τι λέει? Ο Αλφόνης δεν μπόρεσε να έρθει, όμως σκοτειώδησε τις κεφαλές της Ελλάδας. Και καθώς την επανάσταση και το τόπο. Έφτασε η ώρα τώρα και τίποτα δεν μπορεί να αναβάλει τον αγώνα. Αδέρφη, πριν τρέξουμε σε αυτόν τον αγώνα, δεν τρώμε λιγάκι να πάρουμε δυνάμεις. Αργότερα, Καραγκιόζη, μην πιάνεις. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί όμως. Μην την πατήσουμε όπως ο Λάμπρος Κατσόνης. Κάλανε μια ώρα σε ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Όπως είπε και ο ύμνος Ρίκας Φεραίος, ας οριστεί η ημερομηνία και τοποθεσία που θα αρχίσει η Επανάσταση. Για το όπως επιλέξουμε, τηρούμε λίγο μοχιά. Εκεί ο Αρχιμαντρίτης Παπαφλέσσας έχει ρίξει το σπόρο της Επανάστασης. Και όπως ο ίδιος λέει, φύτρωσε ο ρήμας, εκεί είναι έτοιμος για θερισμό. Επίσης εκεί υπάρχουν αρκετά
και μακριά από την έδρα του Σουλτάνου. Και ξέρεις είναι άμεσα σε δασπέρα, το είπαν και το κήτη. Ναι, τώρα τα πιάσαμε τα λεφτά μας, αυτοί όλο βοηθάνε και τίποτα δεν θέλουν. Πρέπει να σηκωθούμε στις δικές μας δυνάμεις, σκίσανε να πούμε αυτοί. Στο Μοριά λοιπόν. Ναι, στο Μοριά. Και προτείνω ένα μέρος που δεν πατάει στον κήπο. Στη μονή της Αγιάς Ελλάδας στα Καλάθητα. Για πότε λέτε αδέρφια? Λέω επειδή θα έχει το καλό μήνυμα την καλή αγγελία να πούμε για τις 25 του Μάρτη. Όπως η Παναγιά θα έρθει και το Ευαγγέλιο και την γέννηση του Χριστού από τον Αρχάγγελο Γαβρίλη. Έφτασε να γεννηθεί το γένος. Και εγώ ανανάσω, παιδιά. Ποιος θα μεταφέρει το μήνυμα στη Ρούμενη και στο Μοριά? Να, τούτοι δύο φίλοι που είναι καλοί. Έμπιστοι και έμπνοι. Σαν δύο ξένα παιδιά. Γιώργη, είμαστε στις βαλίτσες, πάμε ταξίδι. Με αεροπλάνο, γιατί το τρένο δεν θα μπορώ καθόλου, δεν έχω καλό σέρβι. Να σε κατήξω τα αρχικά. Θα σε οδηγήσει. Με αυτή τη σημαία θα κηρύξετε την Επανάσταση. Καλή τύχη. Άντε και με τη νίκη. Και κάποια κλασική. Στη συνέχεια θα έρθει στη σκηνή ο Παπαφλέσιος, ο Καραγιός και θα διαβάσει. Αδέρφια, σε λίγο θα έρθουν από την Κωνσταντινούπολη 3 της πατρίδας μας για να φέρουν το παγκόσμιο μήνυμα της έναρξης της Επανάστασης. Μανάτη, θα τους βλέπω. Αυτή πρέπει να είναι. Γεια και χαρά, ωραία αδέρφια. Ο Θεός να είναι μαζί σας και να μας ευλογεί. Γεια σας, καλώς ορίσατε. Όχι, μόνο εμείς οι τρεις. Όχι, Μαυρίτη Παπαφλέσσα, φέρει στο Νεοπόλη, περιμένουμε. Όχι, μόνο εμείς οι τρεις είμαστε. Δεν υπάρχει άλλος νέος. Εννοώ, παιδί μου, ότι αποφάσισαν οι άρχοντες του γέρους. Τι λέει ο πρίncιπας Υψηλάτης, επίσκοπε. Καλά, ξέρω είδες, δεν την Έλληνα. Το όνομά του είναι βραγράμματα. Επίσκοπε Γερμανέ, εσείς οι άλλοι άρχοντες του Νότου, που ορίζετε τις Έλληνες της Δούμενης, εσείς θα δώσετε το σύνθημα της Επανάστασης. Αν εσείς πείτε το ναι, όλοι οι Έλληνες θα ξεσηκωθούν. Τόσο σίγουρος είσαι Θεοδωράκη Κολοκοντρώνη. Α, τι λες εσύ Θεοδωράκη Κολοκοντρώνη, να καταφέρουμε. Ο αγώνας θα είναι δύσκολος. Μπορεί τα καλλιοφύλλια μας να είναι λίγα, μα κάθε πόλη θα σημαίνει την απελευθέρωση μιας πόλης. Τα γιαταγάνια μας με μια κοψιά θα σβάζουν 100 Τούρκους, γιατί διψάνε κι αυτά για την ελευθεριά. Καπετάνε, κι όχι το ξύμος, καθώς είναι και μακρύ, μη με πάρει το δόλιο και με πίσω με έωτα και δεν έχω άλλα ρούχα. Μη σκιάζεσαι ωραία, οι Έλληνες δεν φοβούνται. Τόσο σίγουρος είσαι Θεοδωράκη Κολοκοντρώνη. Επίσκοπε Γερμανέ, εσείς και οι άλλοι, ο Θεός υπέγραψε με τους Έλληνες συμφώνο για την ελευθεριά του. Και ο Θεός δεν είναι παπές, δεν θα πάρει το λόγο του πίσω. Και εγώ, η Λασκαρίνα Πουπουλίνα, η αρχόντη του Σπετσών, σας λέγω ότι στον αγώνα θα δώσω όλα μου τα καράβια, όλα μου τα υπάρθωτα και όλη μου την περιουσία για τον ιερό μας αγώνα. Για την νίκη του γένους, για να αναπνεύσουμε ελεύθερα. Εγώ αρχίζω τις σπουδές από τώρα, για να είμαι έτοιμος όταν θα απελευθερωθούμε. Και εγώ, η Μαντώη Μαυρογένους, η αρχόντη της Μικόνου, σας λέω ότι έχω μετατρέψει τα εμπορικά μου πλοία σε πολεμικά και μαζί με τη ζωή μου την ίδια είμαστε έτοιμοι να μπούμε στη φωτιά του αγώνα. Και εγώ ο Καραγιώζης, ο άρχοντας του Στόχιας και ο επίτιμος βασιλιάς της Πύρας λέω να δώσω ένα χεράκι. Λίγο αυτή και κανένα δάχτυλο από το γυμνό μου πόλη, τα μόνα υπάρχοντα που έχω. Μπράβο Καραγιώζη! Πολεμάτι μου, είσαι κι εσύ ένα σίγα. Παπαφλέσσα, σε δίπλασε τι σημαίνει να αρτιστούμε για αυτόν τον αγώνα. Ορκιζόμαστε όλοι σε τούτη τη σημαία για την απελευθέρωση όλων των γέρων. Πως δεν θα κρυθούμε τους Τούρκους, δεν θα κετέψουμε, θα δώσουμε την περιουσία μας αυτή τη ζωή μας. Αν χρειαστεί, με την ελευθερία της πατρίδας μας, με ομόνια και αγάπη, αλλά μεταξύ και με τη βοήθεια του Θεού, να
ελληνικό, όπως το έθιμό μας στο Γαλλί πριν από κάθε μάχη.